Το Μεσολόγγι είναι γνωστό ως ο τόπος μιας δραματικής πολιορκίας κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης και ο τόπος θανάτου του διάσημου ποιητή και φιλέλληνα Λόρδου Βύρωνα. Η δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου ξεκίνησε στις 15 Απριλίου του 1825 από ένα Οθωμανικό στρατό 40.000 ανδρών. Μετά από ένα χρόνο ανελαίητων εχθρικών επιθέσεων και αντιμέτωποι με την πείνα, οι Μεσολογγίτες αποφάσισαν να εγκαταλείψουν την πολιορκημένη πόλη, κάνοντας μια ηρωική έξοδο, τη νύχτα της 10ης Απριλίου του 1826. Εκείνη την εποχή υπήρχαν 10.500 άνθρωποι στο Μεσολόγγι και από αυτούς οι 3.500 ήταν οπλισμένοι. Ελάχιστοι άνθρωποι επέζησαν γιατί προδόθηκε το σχέδιό τους. Λόγω της ηρωικής στάσης του πληθυσμού και της σφαγής των κατοίκων από τις Οθωμανικές δυνάμεις, η πόλη του Μεσολογγίου έλαβε τον τιμητικό τίτλο Ιερά Πόλη και είναι η μοναδική μεταξύ των ελληνικών πόλεων. Messalongi is known as the site of a dramatic siege during the Greek War of Independence, and of the death of the famous poet and Philhellene Lord Byron. The second siege of Messalongi started on April 15, 1825, by an Ottoman army numbered 40,000 men. After a year of relentless enemy attacks and facing starvation, the people of Messalongi decided to leave the beleaguered city in the exodus of its guards on the night of April 10, 1826. At the time, there were 10,500 people in Messalongi, 3,500 of whom were armed. Very few people survived after the betrayal of their plan. Due to the heroic stance of the population and the subsequent massacre of its inhabitants, the town of Messalongi received the honorary title of the Sacred City, unique among other Greek cities. Κάθε χρόνο η ημέρα μνήμης της εξόδου γιορτάζεται την Κυριακή των Βαΐων. Το ελληνικό κράτος εκπροσωπείται από υψηλόβαθμους αξιωματούχους και οι ξένες χώρες από τους πρεσβευτές τους. Every year the Memorial Day for the Exodus is celebrated on Palm Sunday. The Greek state is represented by high-ranking officials in foreign countries by their ambassadors. Φέτος 10.000 άνθρωποι από ολόκληρη την Ελλάδα έλαβαν ενεργά μέρος στον εορτασμό. This year 10,000 people from all over Greece took an active part in the celebration. Σήμερα, η πύλη της εισόδου παραμένει ανέπαφη. Μέρος της οχύρωσης των ελεύθερων πολιορκημένων ξαναχτίστηκε από τον βασιλιά Όθωνα. Πέρα από την πύλη, υπάρχει ο κήπος των ηρώων, όπου είναι θαμμένοι αρκετοί διάσημοι αλλά και κάποιοι ανώνυμοι ήρωες που πολέμησαν κατά τη διάρκεια της ηρωικής εξόδου. Today, the gate of entry remains intact, and so does part of the Free Besiegers fortification that was rebuilt by King Otho. Beyond the gate, there is the Garden of Heroes where several famous as well as some unsung heroes who fought during the heroic exodus are buried. Οι Φιλέλληνες. Οι Γερμανοί Φιλέλληνες ήταν η μεγαλύτερη ομάδα ξένων που ήρθαν στην Ελλάδα. Συνολικά 265 πολέμησαν δίπλα στους Έλληνες, από τους οποίους οι περισσότεροι ήταν στην έξοδο του Μεσολογγίου. Σχεδόν 200 Γάλλοι Φιλέλληνες πολέμησαν στην Ελλάδα και περίπου 60 χάθηκαν στις μάχες ή από αρρώστιες. Από αυτούς 19 θυσιάστηκαν στο Μεσολόγγι για την προάσπιση της ελευθερίας και του ανθρωπισμού. Οι Ιταλοί Φιλέλληνες αποτελούν την τρίτη μεγαλύτερη ομάδα Φιλελλήνων που συμμετείχαν στην Ελληνική Επανάσταση. Από τους 137 Ιταλούς εθελοντές, 42 θυσιάστηκαν για την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Αρκετοί Σουηδοί εθελοντές διακρίθηκαν στην υπεράσπιση του Μεσολογγίου. Στον ηρωικό αγώνα για το Μεσολόγγι έχασαν τη ζωή τους πάνω από 10 Πολωνοί Φιλέλληνες. Κύπριοι αγωνιστές ήρθαν στην Ελλάδα και πολέμησαν στο πλευρό των επαναστατημένων Μεσολογγιτών. Στον αγώνα για την απελευθέρωση της Ελλάδας βοήθησαν επίσης Φιλέλληνες από την Ελβετία, το Βέλγιο, την Ολλανδία, τη Δανία, την Ισπανία, τη ΣΥΠΑ, τη Ρωσία, την Ινδία, την Αλβανία, τη Ρουμανία, τη Σερβία και το Μαυροβούνιο.
Η Ελλάδα έστησε ένα μνημείο για όλους τους Φιλέλληνες. Τα άλλα μνημεία στον κήπο των Ηρώων στήθηκαν από τις χώρες, από τις οποίες ήρθαν οι Φιλέλληνες. The Philhellenes. Philhellenes are called the foreigners who love and support Greece and the Greeks. The German Philhellenes were the largest group of foreigners who came to Greece in 1821. A total of 265 fought alongside the Greeks, most of whom were at the exodus of Messalongi. Almost 200 French Philhellenes fought in Greece and about 60 died in battle or from disease. 19 were sacrificed at Messalongi in defense of freedom and humanity. The Italian Philhellenes are the third largest group who participated in the Greek War of Independence. Of the 137 Italian volunteers, 42 sacrificed themselves for the independence of Greece. Several Swedish volunteers distinguished themselves in the defense of Messalongi. In the heroic struggle for Messalongi, more than 10 Polish Philhellenes lost their lives. Cypriot fighters came to Greece and fought on the side of the Messalongites. Philhellenes from Switzerland, Belgium, Holland, Denmark, Spain, USA, Russia, India, Albania, Romania, Serbia, and Montenegro also helped in the fight for the liberation of Greece. Greece erected a monument for all the Philhellenes. The other monuments in the Heroes' Garden were erected by the countries from which the Philhellenes came.